Previously on Ook. Συμποτάκατος Μικράτης, συμποτάκατος Μικράτης. Μετά σε διωτάν, ούκα εγώ βλέπειν. My name is Μένιπος. Σχέτο Μένιπος. Επάγγελμα φιλόσοφος. Κατηγορία κοινικός. Έζησα τη ζωή μου χωρίς να έχω μία και ποτέ δεν είχα πρόβλημα. Μέχρι τη μέρα που πέθανα. Πι συμπορεύει. Σχολή περιπατήσω. Απόδοσο κατάρατε τα πορθμία. Βόαη τούτο ο χάρον ίδιον. Απόδος φημή ανθών σε διαπορθμεύσαμε. Ουκ, αν λάβεις παρά του μη έχοντος. Α, και ο Ερμής. Αυτός ήταν ψυχοπομπός. Πήγαινε τις ψυχές στη βάρκα. Κάτι σαν το παιδί που κόβει τα ειστήρια. Ο Ερμής υπερεμούσια από δότο. Ως με παρέδοκε. Νίδια ο νέμινγε η μέλο και υπερεκθήνην των έκρων. Από τότε ξεκίνησε εκείνος ο καυγάς. Και συνεχίζεται ακόμα. Εγώ Δώσ' τα λεφτά ρε. Ουκ, πέσε να σκύλε τα λεφτά. δεν έχω μία ρε παιδιά. Να σκατώσω δεν γλιτώνει τελικά. Κράτα τα τρία μου σπιτά και βάλτα μες στο κουμπαρά. Πέτα την ψαροβαρκά και λαπάρε φουσκωτά δεν θα πεθανούνε βαρκάρι. Τρόπι. Κι εγώ τι θα πω στην εφορία. Ουκ, αν λάβεις παρά του μη έχοντος. Είμαστε στον αέρα. Κυρίες, κύριοι και λοιπά πλάσματα, ζούμε ιστορικές μέρες εδώ στο χωροχρόνο, καθώς η διοίκηση του σύμπαντος αλλάζει χέρια. Σήμερα έγιναν οι τελετές παράδοσης των τομέων από τους Ολύμπιους θεούς στους χριστιανούς Αγίους. Παρακολουθούμε πλάνα από την τελετή παράδοσης του τομέα θαλασσών από τον Ποσειδώνα στον Άγιο Νικόλαο. Με την προηγούμενη διακυβέρνηση πιάσαμε πάτο. Ευχαριστώ. Σας εύχομαι να κάνετε κι εσείς μια τρύπα στο νερό. Αν δώσει τα λεφτά η Γερμανία. Σε κάπως πιο τεταμένο κλίμα, με αρκετές σπόντες, έγινε η τελετή παράδοσης του τομέα ψυχών από τον Πλούτονα στον Άγιο Πέτρο. Και παραδίδοντας το κλειδί του Άδη, θα ήθελα κάποια στιγμή η καινούργια κυβέρνηση να μας πει, εν μέσω της διαγαλαξιακής κρίσης, πού βρήκε τα λεφτά για καινούργιες εγκαταστάσεις. Ας μας πείτε, κύριε επιτέλους, πόσο κόστισε η πύλη του Παραδείσου. Αίσθηση σημείωσε, κυρίες, κύριοι και λοιπά πλάσματα, η απουσία του πιο στενού συνεργάτη του Πλούτονα από την εν λόγω τελετή. Και μιλάω βέβαια για τον σκελετωμένο τρόμο, τον μαύρο θεριστή, την πιο σκοτεινή και απόκοσμη φιγούρα που γέννησε ο ανθρώπινος νους. Επόμενος! Καλημέρα σας, καλή μου κυρία. Τι θες? Έχω έρθει για κλείσιμο εταιρείας. Για. Αχα. Έλα σουλά, να σου πω. Έχω τον κύριο Χάροντα με άφωμο 0,00007. Α, ξέρω εγώ, έχει έρθει για κλείσιμο. Μπορείς να δεις εκεί στον κώδικα την παράγραφο ΙΚ. Ικ. Για τα κάπα. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ναι, σουλά, κάτσε λίγο. Αφήστε μας κύριε, κάνουμε τη δουλειά μας όμως. Έλα σουλά. Αχα. Ναι. Αχα. Ναι. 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 Με συγχωρείτε. Τι θα γίνει επιτέλους κύριος? Κάντε λοιπόν λίγη υπομονή. Αχα. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Ρίξε λίγο αλάτι πάνω στο λεκέ και μετά βάλτο στο πρόγραμμα 4,25 και μισό με λευκαντικός 60 βαθμούς και θα φύγει. Τι? Κάτσε λίγο σούλα γιατί αυτός εδώ δεν αντέχεται. Κύριε μου, δεν μπορείτε να κλείσετε, εντάξει. Λείπει ένας οβολός από το ταμείο σας και έχετε και μια υπόθεση εκκρεμότητα. Εκκρεμότητα? Ποια εκκρεμότητα? Υπάρχει πρόβλημα στην υπόθεση Μένιπος. Μένει πώς?
Μένυπος. Δεν μπορεί, αφού... Κοιτάξτε, κυρία μου, αν θέλετε, περάστε από τον έφορο, γιατί εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Το βλέπω. Συγχαρητήρια. Πρέπει να βρω τον Ερμή. Όχι ο Μένυπος. Α, ο Μένυπος. Έχω πολλές ιστορίες για τον Μένυπο. Δεν θα ξεχάσω όμως τότε που... Ελάσε, με πεθαίνω τώρα. And the Oscar goes to... Jesus Christ. Έλα, ράσε με, σου λέω, πεθαίνω τώρα. Πάτερ άφες αυτής, ουγαρίδαση τι ποιούσι. Αυτή η είδαση, εσύ δεν είδαση. Τι? Αφού είσαι άφραγκος, δεν χρειάζεται να πεθάνεις. You don't have to die. No money, no πεθάνει. 3 μέρες αργότερα είχα πάρει την απόφαση μου. Τι εννοείς χάσαμε το κλειδί? Δεν είπα χάσαμε, Άγιε Πέτρο. Απλά δεν το βρίσκουμε. Γαβρίλ, σήμερα εγκαινιάζουμε την πύλη. Σε λίγο θα έρθουν εδώ οι πρώτες ψυχές. Τι θα τις κάνουμε? Το ξέρω. Αλλά έχουμε ψάξει παντού. Υπάρχει καμία περίπτωση να ενοχλούσαμε τον παντοδύναμο? Για ένα κλειδί? Τρελάθηκες, Γαβρίλ? Το κλειδί του παραδείσου δεν είναι ένα απλό κλειδί. Ακριβώς. Και γι' αυτό δεν έπρεπε να το χάσουμε. Γαβρίλ, κάνε ό,τι χρειαστεί για να το βρεις. Εδώ δεν έχουμε κλειδί. Οι χοροδίες μας μαράνανε. Και γιατί 2 χοροδίες μπορείς να μου πεις? Dolby Surround. Χάρε μου, τι κάνεις εσύ εδώ? Εγώ ή εσύ? Εγώ να ξέρεις, τώρα που ανέλαβε η νέα διοίκηση. Ναι, αλλά εσύ πώς και χώθηκες εδώ μέσα, μπαγασάκο? Τελευταία φορά που σε είδα δεν τα είχες και πολύ καλά με το αφεντικό σου. Τιμωρία το λέτε αυτό? Δεν σε ρωτήσαμε. Στις παροβολές και στα θαύματα δεν παίζεστε. Αλλά στις τιμωρίες USUCK sucks. Σκέφτεσαι τίποτα καλύτερο? Υπάρχει χειρότερη μοίρα από την κόλαση. Δώστε του μια θέση στο δημόσιο. Εσύ, τι νέα? Κοίτα, εγώ τα ξέρεις. Πάνω κάτω το ποτάμι. Βαρέθηκα, ρε αδερφέ. Πάλι καλά που αναλάβατε εσείς οι χριστιανοί να παραδώσω. Να πάω κι εγώ για κάνα λουτρό, γιατί με έχουν πεθάνει τα αρθρωτικά μου. Αλλά έχω ένα θέμα. Σιγά το θέμα, ρε Χάρε. Έναν οβολό πρέπει να σου φέρει ο Ερμής από το Μένυπο και ξεμπέρδεψες. Και δεν μου λες, ρε Ιούδα, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι να το λύσουμε τώρα? Σαν τι? Έλα, ξέρεις εσύ, να το λύσουμε αλλιώς, ρε παιδί μου. Τα έχω κόψει, δεν γίνεται, δεν το καταλαβαίνεις, δεν τα κάνω εγώ, σε παρακαλώ. Έλα ρε, αφού τα βλέπω στα μάτια σου. Όχι, μην τα λες αυτά, θα έρθουν και δεν θα φεύγουν. Ποιοι? Πες καλημέρα στην τιμωρία μου. Και για πέστε, κύριε Χάρε μας, τι ποσό έχετε στο μυαλό σας? Ούδωρο θα κυθείς, έλεγε ο κύριος, αν βρίσκεται εδώ που βρίσκεται, δηλαδή, καθώς είναι πανταχού παρόν, αλλά 30 αργύρια. Όχι αυτό το νούμερο. Πράγματι, με την αύξηση του πληθωρισμού και την πτώση του δολαρίου δεχόμαστε ανταλλάγματα μόνο σε χρυσό. Μη το κάνεις! 30 αργύρια σε χρυσό. Κατοχυρώθηκε στον κύριο μου το χαβαρέζικο στην πρώτη σειρά. 30 αργύρια σε χρυσό. Ναι! Όχι. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να το κάνω. Ακόμα προσπαθώ να καθαρίσω το όνομά μου από την προηγούμενη ιστορία. Όλος ο κόσμος παίρνει μίζες. 2.000 χρόνια και τη δική μου ακόμα να την ξεχάσουνε. Εγώ νομίζω ότι μπορείς. Και εγώ θα συμφωνήσω με τον κύριο. Όχι, Χάρε, όχι. Δεν ξέρεις τι περνάω. 2 φορές τη μέρα έρχονται οι άλλοι 11 απόστολοι και με κοροϊδεύουν. Άντε, βρες τον Ερμή και πάτε τον οβολό από το Μένυπο να τελειώνει η ιστορία. Και εσείς, έλα και οι 2, αδειάστε μου τη γωνιά, τώρα. Οκ, εσύ πρώτος. Όχι, εσύ πρώτος. Τώρα και οι 2 μαζί, τώρα με το 3. 1, 2, 3. Πάμε. Δεν έφυγες? Ούτε εσύ. Ναι, αλλά εμένα δεν είναι να με πιστεύεσαι. Πάμε ξανά με το 3. Οκ. 1, 2, 3. Πάμε. Πάλι δεν έφυγες. Ούτε εσύ. Δώστε του μια θέση στο δημόσιο και συνείδηση. Σταχτοπούτα, τι έγινε, γιατί τέτοιος πανικός? Άσε, Χάρε μου, εγώ ξέρεις, δεν είμαι κοτσομπόλα. Αλλά και
κυκλοφορεί μια φήμη ότι κάποιος έκλεψε το κλειδί του παραδείσου. Πρώτη μέρα και χάσαν το κλειδί. Τι να πεις, ερασιτέχνες. Τέλος πάντων, ο πανικός γιατί? Λένε ότι ο Άγιος Πέτρος θα κόψει όλα τα δρομολόγια για το σύμπαν των συνταξιούχων πλασμάτων μέχρι να βρεθεί ποιος το έχει. Γι' αυτό κι όλοι σκοτώνονται να φύγουν με το επόμενο δρομολόγιο. Καλή τύχη. Ευχαριστώ. Πάλι είχασες το κοβάκι σου. Όχι. Ξέρω ακριβώς που είναι. Είστε αυτό που δεν έκλεψε τη σειρά μου! Χιονάτη, ψάχνουμε το κλειδί του παραδείσου. Δεν μπορούμε να ασχολούμαστε με τέτοιες μικρότητες. Μιλαράκι. Φιλαράκο, στη σειρά σου. Ρε, τι φωνάζεις! Ξέρεις ποιος είμαι! Γλίτωνα. Μάλλον ξέρεις. Αφεντικό. Όλα καλά, είπε η Περσεφόνη. Στα duty free, δεν ξέρεις τώρα. Εσύ που πας έτσι σαν τρελός. Ψάχνω τον Ερμή, επειγόντως. Γαβρίλ, γιατί καθυστερούμε? Ελέγχουμε όλους τους επιβάτες για να βρούμε το κλειδί. Ακόμα το ψάχνετε. Δεν είναι εύκολο να βρεις ένα κλειδί που αλλάζει συνέχεια σχήμα. Αλλάζει συνέχεια σχήμα. Hello! Το κλειδί του παραδείσου παίρνει το σχήμα της ευτυχίας του ανθρώπου που το κρατάει στα χέρια του. Θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε. Όταν ελέγξετε τη γυναίκα μου, ψάξτε τα βουηλιτών της. Έχεις δει τον Χαρό? Γιατί? Μπορεί να αναγκαστούμε να ανακαλέσουμε τη συνταξιοδότηση του. Αν φτάσουμε στο αμήν, θα τον χρειαστούμε. Καλά, αν το δω θα του πω ότι τον ψάχνεις. Περσεφόνη, τι κάνεις, Χάρε? 1000 χρόνια θα ζήσεις. Ναι, τέλος πάντων. Την κουβέντα σου είχα πριν λίγο με τον Ερμή στα duty. Τον Ερμή? Πού είναι τώρα? Αχ, πρέπει να έχει πάει στο πλοίο. Πλοίο? Ποιο πλοίο? Exciting and new. Come aboard. We're expecting you. And God. Αυτή είναι οργάνωση. Let it flow. It flows back to you. The cargo. So we'll be making another run. The cargo. Promises something for everyone. Set a course for adventure, your mind on a new romance. God won't hurt any. Ερμή! Ερμή! Ποιος? Εδώ κάτω! Ρε Χάρη, τι κάνεις ρε κουφάλα? Τι να κάνω, ρε! Έχουμε θέμα! Λέγεται Μένιπος. Και μη με λασκάρει! Έλα πάνω γρήγορα. Είναι πολύ δυνατό. Καλύτερα. Τι θα κάνουμε? Δεν ξέρω. Τι τους έχετε πει? Ότι έχουμε ένα μικρό πρόβλημα overbooking. Αλλά δεν μπορούμε να τους κρατήσουμε εκεί για πάντα. Ήδη έχουν έρθει απεσταλμένοι του Βελζεβούλ και στρατολογούνε. Στρατολογούνε? Τι τους λένε δηλαδή? Ελάτε στην κόλαση. Εμείς έχουμε χώρο. Έχετε το χάροντα stand-by. Πάει ο Μένιπος. Τελείωσε. Παραδώσαμε, δεν το έχεις καταλάβει. Τέρμα, καπούτ, πάπαλα, φινί, φιν, έντε διέν. Ξεμπερδέψαμε. Εσύ ξεμπέρδεψες. Εγώ δεν μπορώ να κλείσω αν δεν παραδώσω το Μένιπο. Και για να το κάνω... Ναι. Εσύ πώς τα κατάφερες, απατεωνάκο? Τίποτα δεν είναι αδύνατο για ένα θεό. Δηλαδή όποιος ψάχνει βρίσκει. Ρε κάθαρμα, με πλαστά χαρτιά έκλεισες. Ωραία. Φτιάξε και για μένα χαρτιά. Χαρή, ξεκόλα, δεν μπλέκομαι. Ερμή, μου χρωστάς. Δεν ήταν λίγες οι φορές που σε κάλυπτα στο βία για τις μαλακίες σου και με μελεσγάρι. Το πλοίο φεύγει σε 3 λεπτά. Δεν προλαβαίνω. Τίποτα δεν είναι αδύνατο για ένα θεό. Χάρη, ξεκόλα. Δεν σου φταίω εγώ που δεν μπορείς να φτιάξεις πλαστά χαρτιά σαν εμένα. Μην πεις κουβέντα. Απλώς μην πεις κουβέντα. Και τώρα? Και τώρα νομίζω ψάχνουμε το Μένιπο. Για το Μένιπο. Τι μου θύμισες τώρα?
Oh, really? Θυμάμαι που τα πίναμε σε μια pub. Oh, really? Τι ωραία που είναι η ζωή. Αλλά φαντάζεσαι να υπήρχε κάποιος που να το αμφισβητούσε. Τι πας και σκέφτεσαι, ρε Μάνιπε? Δηλαδή, πώς να αμφισβητήσει κάποιος τη χαρά της ζωής? Δεν ξέρω, ρε παιδί μου. Είναι ένα τυπάκι που γυρνάει από εδώ, από εκεί, μέσα στην απελπισία και ρωτάει To be or not to be. To be or not to be. To be or not to be? To be or not to be? To be is to do is to be, to be, to do. Δεν έχει καμία λογική έτσι. Ο κλάσι. To be or not to be? I think I've heard that somewhere. I think it was in Star Wars. Oh, really? Όπα, τι είναι αυτή? Ιερά εξέταση. Κάνουν ανακρίσεις για να βρουν το κλειδί. Να σου πω, δεν πάμε γύρω. Γιατί? Δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε. Ερμή, έχουμε κάτι να φοβηθούμε. Όχι, αλλά τους ξέρεις αυτούς οι ιεροεξεταστές τους αρέσει να καίνε κόσμο χωρίς κανένα απολύτως λόγο. I'll have a Jeanne d'Arc. Well done, please. Ερμή, γιατί φοβάσαι? Τι έχεις κάνει? Όχι εγώ, ένας φίλος μου. Τι έκανε ο φίλος σου? Έκλεψε το κλειδί του παραδείσου και το αντάλλαξε με πλαστά χαρτιά για να βγάλει σύνταξη. Όχι, ρε Ερμή. Δηλαδή, όχι. Γρήγορα! Πάμε να βρούμε το Μένιπο πριν μας φάρουν είδηση. Τουλάχιστον δεν έχει πολύ κόσμο, θα τελειώσουμε γρήγορα. Τι κάνει εδώ ο Τηρεσίας? Την πρωινή βάρια δεν την έχει πυθία. Ναι, αλλά μας τήρωσε πάλι και τη μάζεψη δίωξη. Καλύτερα, γιατί όταν δίνει αυτή χρησμούς δεν καταλαβαίνεις Χριστό. Ούτως ή άλλως δεν καταλαβαίνουμε Χρήστο. Κυρίως για την απόλυτη θρησκεία. Καλησπέρα. Διογέννης ο Κοινικός. Σε τι μπορώ να σας βοηθήσω, κύριε μου? Αφού γνωρίζεις γιατί ρωτάς. Το απαιτεί το πρωτόκολλο. Ανακοίνωση. Όποιος ξέρει κάτι για το κλειδί του παραδείσου και δεν μιλάει, ντροπή. Επίσης, καλύτερα να μιλήσει. Γιατί αλλιώς θα γίνει στήλη άλατος. Να σας πω, επειδή κάποιοι από εμάς κινδυνεύουμε να καταλήξουμε καρύ και ευμά, μήπως να το πάμε λίγο πιο γρήγορα? Ψάχνω να βρω τον άνθρωπο. Μάλιστα κάποιον συγκεκριμένο. Όλους. Όλους? Ναι. Όλους. Σημειώνεται. Όλους. Όχι, θα τους θυμάμαι. Δεν είναι πρόβλημα. Καλώς. Ο Έβολτ Άρς σε 1234 χρόνια και 2 ημέρες θα πίνει μπύρα στο Das Bieren στο Αμβούργο. Οι Κορνέλης Βάντερ Α και Πέτρ Βάντερ Α θα πίνουν καφέ στο Μπιστρό Φλωράν. Και όταν ξέρξεις όχος πλήρης οβολών το πήραν το καράβι και εγώ τώρα κάτι άλλο. Μήπως... Όχι! Φτάνει! Δεν θέλει να ρωτήσει τίποτα άλλο! Καλά δε, πώς κάνεις έτσι? Σας ακούω. Είσαι που είσαι και τυφλός, αυτό έλειπε να μην άκουγες κιόλας. Θεός φυλάξει. Ποιος από όλους? Όποιος να είναι, εντάξει! Εσύ, του Μπέκη! Ο Μένιπος ο Κοινικός. Πού βρίσκεται? 2 θέσεις πίσω σας. Τι? Αν προσέχατε θα είχατε ακούσει την απάντηση 12 γράμματα νωρίτερα. Ναι, πες τη μας κιόλας! Και θα είχαμε τελειώσει ίσα με 879 ώρες γρηγορότερα. Τι φταίει ο κύριος από πίσω σας να περιμένει τζάμπα? Να περιμένει τζάμπα! Γκροθ. Ο κύριος από πίσω καλά θα κάνει! Εγώ δεν θα συνέχιζα. Γκροθ. Γιατί δηλαδή, τι θα μου... Χάρε μου, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Αυτό ακούστηκε λίγο παράξενο ή μου φαίνεται? Πάντως είναι ευχάριστη αλλαγή από το... Ή το γιατί εγώ. Ή το ήρθες επιτέλους, βαρέθηκα τόση ώρα κρεμασμένος. Ή το κοίτα πως είναι αυτός ο μαλάκας. Τρελό τρυπάκι. Ή το... Ναι, οκ, το έπιασα το υπονοούμενο. Τέλος πάντων, σε ψάχναμε για αυτήν την εκκρεμότητα που έχουμε. Κοίτα, Μένιπε, τέρμα τα ψέματα. Πρέπει να τελειώνει αυτή η ιστορία. Θέλουμε να πάρουμε σύνταξη. Δεν είναι ότι δεν σε καταλαβαίνω. Είναι ότι δεν θέλω να πεθάνω. Έχεις ήδη πεθάνει. Ο μόνος λόγος που κυκλοφορείς ακόμα είναι αυτό το ηλίθιο γραφειοκρατικό παραθυράκι. Το οποίο όμως παραμένει ανοιχτό και όσο μένει ανοιχτό έχω κάθε δικαίωμα να μη σε ακολουθήσω. Έτσι δεν είναι? Συγγνώμη κύριε, μούνιες, λυκάνθρωποι και ζόμπι είναι στο διάδρομο 4. Παιδιά, ψυχραιμία. Μα και εσύ δεν τρέπεσαι?
Πότε? Τέλος πάντων, δεν θα το συζητήσουμε άλλο. Φέρε έναν οβόλο και πάμε να τελειώνουμε. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Ήταν αρκετά αυτά που έζησα, αρκετοί άνθρωποι που είδα, αρκετά τα μέρη που γνώρισα. Μόνο που υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Όχι, δεν θα υπήρχε. Πρόβλημα, τι πρόβλημα? Να ξέρεις, απλά είμαι λίγο στενά αυτή την περίοδο. Πόσο στενά? Δεν είναι κόβολο, καρδιά μου. Ου καν λάβεις παρά του μη έχοντος. Θυμάσαι? Θα το σκοτώσω. Και τι θα καταφέρεις? Αν δεν έχει τον οβόλο δεν κερδίσουμε τίποτα. Αχ! Τώρα αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Ερμή, συλλαμβάνεσαι. Καμότο! Τα ξέρουμε όλα. Και για εκείνη τη φορά με την κατσίκα. Μην προσπαθείτε να δραπετεύσετε, είστε περικυκλωμένοι. Κέντρο ακούει. Καλή ώρα, 32. 129 ελευθερός. Το καινούριο Intercom έχει προβλήματα. Πολύ καλημέρα σας. Μένιπε, τι κάνεις εδώ? Δεν ξέρω, είδα φως και μπήκα. Και να είχαμε το κλειδί, ξέρεις πολύ καλά ότι είσαι εκκρεμότητα της προηγούμενης διοίκησης. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για σένα. Άρα να ξαναγυρίσω πίσω. Κάνε ό,τι θες. Εδώ κινδυνεύει το σύμπαν όπως το ξέρουμε. Αυτοί το κλέψαν το κλειδί. Όχι εγώ, αυτός. Προδότη, δοσύλλογε, παλιοχαρακτήρα. Να τους κάψουμε. Τους καίμε. Μαρκάφτε τους. Έπρεπε να το έχω φανταστεί. Ερμή, πού είναι το κλειδί? Το πούλησα. Σε ποιον? Στους μάρτυρες του Ιεχωβά. Σε ποιον? Ναι! Είναι αλήθεια. Εμείς έχουμε το κλειδί του παραδείσου. Το κλειδί του παραδείσου. Έχει σχήμα ανοιχτής πόρτας. Για αιώνες κοροϊδεύατε τη θρησκεία μας. Για αιώνες βλέπαμε πόρτες να κλείνουν κατάμουτρα. Αλλά ποτέ πια. Τώρα έχουμε το κλειδί του παραδείσου και καμιά πόρτα δεν θα μας ξανακλείσει στα μούτρα. Άγιε Πέτρο, τι κάνουμε? Παίρνει τις ψυχές. Δεν ξέρω, Γαβρίλ, δεν ξέρω. Χάρε, πόσους παίρνει βάρκα? Ξέχνα το. Έχω βγει στη σύνταξη. Συγγνώμη. Σκάσε, Μένιπε. Θες να μας μπλέξεις χειρότερα? Μήπως τώρα να ενοχλούσαμε τον παντοδύναμο? Προσπάθησα, δεν το σηκώνει. Θεέ μου, Συγγνώμη. τι κάνουμε? Συγγνώμη. Hello. Όχι ότι θέλω να το παίξω πιο έξυπνος, αλλά γιατί, λέω εγώ τώρα, γιατί να μην χρησιμοποιήσετε τούτο. Πρέπει να του το αναγνωρίσουμε. Έσωσε τη μέρα. Και το σύμπαν όπως το ξέρουμε. Τα παιδιά είναι μαζί μου. Κανείς δεν μιλάει για τους θεούς έτσι, κανείς! Ερμή, σταμάτα. Αν δεν είχε μεσολαβήσει ο Μένιπος, στείλες άλλα τους θα είχαμε γίνει με τις βλακίες σου. Το λυπήθηκα λίγο το μάρτυρα του Γιαχωβά. Από ανώτερη δύναμη του σύμπαντος. Να ξαναγυρίσεις πλασιέ θρησκείας πόρτα-πόρτα. Door to door. Πλακωτό. Μπορώ να το σκοτώσω? Όχι ακόμα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι θα κάνουμε. Ο Μένιπος θα βρει μια δουλειά και μόλις πληρωθεί θα τον σκοτώσουμε. Θα μας πληρώσει τον οβολό, θα τον παραδώσουμε και θα χωρίσουμε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι ο καθένας να πάει εκεί που του ορίζεται. Εντάξει, αλλά μην περιοριστούμε στο να βρει δουλειά, γιατί με την κρίση που υπάρχει. Εντάξει, θα τον βοηθήσουμε να βρει λεφτά με όποιο τρόπο. Όχι με όποιο τρόπο. Δεν έζησα εγώ μια ζωή ενάρετα για να χαντοκωθώ στη μεταθάνατον για πάρτι σας. Εντάξει, θα σε βοηθήσουμε να βρεις λεφτά με όποιο νόμιμο τρόπο. Λεφτά με νόμιμο τρόπο. Ακριβώς. Ζήσε Μάη μου να φας τριφυλί. Ακριβώς. Προσπάθησα, δεν το σηκώνει. Μαρκάφτε τους. Oh, really? Μιλαράκι. Καλά, ντε, πώς κάνεις έτσι? To be or not to be.